Λοιπόν, παιδιά, έχουμε να ανοίξουμε τα player picks από το Weekend League που μας πέρασε. Έχουμε τα 284 plus από το Euro Nations που δεν βγάλαμε τίποτα το ιδιαίτερο. Από ό,τι καταλαβαίνετε και από τα rewards, δεν τελειώσαμε σε καλό rank, νομίζω rank 5. Και γενικά, όπως θα δείτε και τα κόκκινα ήταν λίγο χάλια. Δεν μπόρεσα να πάω υψηλότερο rank λόγω του ίντερνετ. Νομίζω έχασα 4 ή 5 παιχνίδια από DNF, με πέταξε το παιχνίδι. Οπότε δεν μπορούσα να κάνω κάτι, στα 4 από αυτά κέρδιζα κιόλας. Και νομίζω πως τα υπόλοιπα weekend link κάπως έτσι θα πάνε, γιατί το ίντερνετ είναι πολύ χάλια πλέον. Τα picks από ό,τι βλέπετε είναι χάλια τα κόκκινα, και Χέμ και Ντεμπίνια. Εδώ πέρα βλέπετε, έκανα claim τον Πούσκας από το season που μας πέρασε. Πρόλαβα να τον τελειώσω, δεν είχα μαζέψει πάρα πολλά XP. Ευτυχώς, μία ή δύο μέρες πριν τελειώσει το season, πρόλαβα και τον τελείωσα και είναι εντάξει, τρομερή κάρτα. Δεν έχω προλάβει να το χαρώ πάρα πολύ λόγω του gameplay και το πόσο κακό είναι το ίντερνετ, αλλά αυτό το λίγο που τον έχω δοκιμάσει σε καλό gameplay είναι πάρα πολύ καλός, είναι τρομερός. Αν κοιτάξει όλες οι κάρτες πηγαίνουν πλέον ακραίες, να βλέπετε και μερικά duplicate που είχα. Βλέπουμε την κάρτα τερματισμένο σούτ από ό,τι ξέρουμε, ακραίο passing, ακραίο dribbling. Νομίζω ότι έχω βάλει Hunter, δεν θυμάμαι καν. Αλλά παιδιά είναι απίστευτο, σας προλάβω να τον κάνετε δηλαδή. Επίσης έχω, νομίζω 40, να έχω 40-82 plus player picks. Από ό,τι καταλαβαίνετε, ούτε αυτό το βίντεο είναι live reaction, τα έχω κάνει record και απλά σχολιάζω από πάνω. Νομίζω από αυτά βγάλαμε, βασικά δεν θα σας πω, θα σας αφήσω να το δείτε. Βγάλαμε πάντως promo κάρτα. Στο τέλος του βίντεο, όπως βλέπετε και από το thumbnail και από τον τίτλο, ανοίξαμε ένα pack από το store με 650-750.000 coins, δεν θυμάμαι πόσα. Το καλύτερο pack που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο store. Έχω παιδιά πάρα πολλά coins, δεν ξέρω τι να τα κάνω και απλά λέω να αρχίσω να τα ανοίγω σε πακέτα έτσι κι αλλιώς. Δεν θα τα κρατήσω για το επόμενο FIFA, θα τα χάσουμε. Το παιχνίδι τελειώνει σιγά σιγά, έχει μείνει ένας μήνας, κάτι τέτοιο. Οπότε μπορεί όταν ξεμένω λίγο από φόντερ, όταν δεν έχω πολύ χρόνο να κάνω crafting και να κάνω grind, να ανοίγω κάνα pack από το store για να ξαναγεμίζουμε από την αρχή. Αυτό έκανα και τώρα. Μετά από τα picks έχω αρκετά packs που έχουμε να ανοίξουμε. Αυτά που βγάλαμε και από εκεί πέρα πολύ φόντερ. Βγάλαμε νομίζω και κάρτα από το promo. Θα σας δείξω και στο τέλος του βίντεο η ομάδα πως έχει γίνει. Γενικά τώρα τις κάνω πειράματα, δοκιμάζω παίχτες. Δεν κρατάω την ίδια ομάδα. Αλλάζει συνεχώς και θα δοκιμάζω καινούργιους παίχτες. Έτσι κι αλλιώς το 99% των καρδών πλέον είναι ακραίες, είναι εξίσου καλές. Μόνο το 1% ίσως να μπορεί να κάνει τη διαφορά. Ο Mbappé, ας πούμε, που έχει βγει τώρα, που εντάξει είναι κατατραυματισμένος και αυτός. Τον οποίο θα ήθελα να τον βγάλω βέβαια. Γιατί η μοναδική πρόμο κάρτα που είχα του Mbappé ήταν η Player of the Month, νομίζω η δεύτερη. Και έχω να το χρησιμοποιήσω πάρα πολύ καιρό και ήταν πολύ σπασμένος. Γενικά ο Mbappé σε παίχτες είναι σπασμένος σε αυτό το παιχνίδι. Τα picks από ό,τι βλέπετε πάνε χάλια. Βγάζουμε ακόμα και τα walkout ότι είναι χαμηλό rating. Δεν θυμάμαι καν πόσα έχουμε ανοίξει μέχρι τώρα. Αλλά κυρίως βγαίνουν κάρτες 82-84. Ανοίγω πολλά picks και εκτός βίντεο, που κραφτάρω 5, 10, 15 καμιά φορά έτσι τη φορά από το companion app ή από το web app και μου πηγαίνουν πολύ καλύτερα σε σχέση με αυτά εδώ πέρα. Αυτά δεν ξέρω γιατί πήγανε τόσο χάλια και γεμίζω γενικά με 83 άλλες ας πούμε και δεν έχω τι να τους κάνω και πλέον απλά όταν θέλω να κραφτάρω κάτι βάζω μόνο 83 άλλες και high fodder τελείως, 95-94 άλλες. Εδώ βλέπετε βγάλαμε πρόμο το Γουέχι, ο οποίος είναι πολύ φθηνός, το center back της Αγγλίας, πάρα πολύ μέτρια και τα packs μετά δεν βγάλαμε τίποτα τρομερό. Θα δούμε και στο τέλος, όπως είπα, το είναι 85x37, δεν θα με κάνει πόσους παίχτες είναι μέσα, πάντως είναι 85+, και έχει μέσα 37 κάρτες, νομίζω 35 και είναι οι δύο πρόμο, κάτι τέτοιο δεν θυμάμαι ακριβώς. Οι δύο είναι guaranteed εννοώ πρόμο. Και βγάλαμε μια 97 κάρτα, πάρα πολύ καλή. Πάρα πολύ καλή. Νομίζω είναι από τις καλύτερες
από το πρόμο που, είναι τώρα, που υπάρχει αυτή τη στιγμή στα πακέτα. Μας έχουν μείνει 4 picks, ναι. Και από ό,τι καταλαβαίνετε δεν βγάλαμε τίποτα το ιδιαίτερο. Τον Πέντρα μου τον είχαμε βγάλει λίγες μέρες πριν, θα ήταν ωραία 99-98 πως έχει πάει. Και το τελευταίο δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο νομίζω, ναι, Κολομουανή. Αυτά ήταν τα picks, δεν ήταν τίποτα το ιδιαίτερο. Μείναν και πολλά duplicate. Είχαμε πολλά packs να ανοίξουμε που είχαν μαζευτεί από κάθε μέρα που κράφταρα. Τα 86x2, έχω 85x5, 84x10 Best of Nations. Γενικά μαζεύονται πάρα πολλά packs. Αυτά κανονικά τα κάνω skip, αλλά για το βίντεο τα αφήνω για να έχουμε κάτι να λέμε όσο βλέπουμε από πίσω να πηγαίνουν τα walkout. Νομίζω ανοίγουμε κυρίως 86x2, άμα δεν κάνω λάθος. Με Νορβηγία, Cam, Odegaard. Αλλά ναι, γενικά πολύ φόντερ. Δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα ποιον παίχτη να κραφτάρω. Έχει βγει ένας Rudiger τώρα που δεν ξέρω αν θέλω να τον κάνω. Θέλω να μου πείτε και εσείς αν θα τον κραφτάρετε. Το περισσότερο φόντερ μπαίνει σε exchange για να ανοίγω packs μας και βγάλουμε κάτι και για να μαζεύουμε common και rare κάρτες να μπαίνουν στα picks, να κραφτάρω τα picks μπας και βγάλουμε τίποτα από εκεί πέρα. Αλλιώς, ό,τι walkout βγαίνει πάλι σε exchange, φτούκα από την αρχή. Το οποίο όμως βέβαια πίνει πολύ χρόνο, που δεν έχω πάρα πολύ χρόνο τώρα. Αλλά ναι, θέλω να μου πείτε άμα είναι κάποιος ακραίος παίχτης που υπάρχει τώρα ένα κραφτάρο που δεν του φαίνεται τόσο πολύ, δεν ξέρω. Ο Rudiger φαίνεται πολύ καλή κάρτα, αλλά έχω ήδη στην άμυνα Ruben Diaz που είναι ο 97ης που είναι ακραίος. Είναι πάρα πολύ καλός, δεν ξέρω αν θέλω να τον αλλάξω. Και είναι και ο Gomez, ο οποίος δεν βλέπω πολύ κόσμο το χρησιμοποιεί, αλλά είναι φανταστικός αλήθεια. Μου βάζει συνέχεια γκολ από corner. Πολλές φορές παίρνω και ένα και δύο και τρία γκολ από αυτόν σε αγώνες. Εδώ βγάλαμε πρόμο και πολλές φορές ξεχνάω το διπλό walkout που πρώτα βγάζει τον παίχτη που δεν ήταν η πρόμο κάρτα, όταν βγαίνει η πρόμο player. Και νόμιζα ότι ο Modric είχε πρόμο. Εν τέλει βγάλαμε Sanchez, Davinson Sanchez. Η Κολομβία έχει φτάσει τελικό. Παίζει με την Αργεντινή και ας ελπίσουμε να το σηκώσει ο Μέση ξανά. Νομίζω παίζουν απόψε τη μέρα που γυρνάει το βίντεο, Κυριακή. Αλλά γενικά στο παιχνίδι ο Davinson Sanchez θα γίνει φόντερ και ας ελπίσουμε να χάσει η Κολομβία. Γενικά από αυτά τα packs δεν πήγανε πολύ καλά. Έχουμε πολλούς 86άριδες. Πάρα πολλά packs με διπλούς 86άριδες κιόλας. Ξαναλέω, πολύ fodder, πολύ exchange. Ίσως να ξεκινήσω να κραφτάρω παίχτες που δεν με πολύ ενδιαφέρουν. Ίσως για πλάκα να το χρησιμοποιήσω. Αν καταφέρω να το χρησιμοποιήσω, γιατί το internet είναι λίγο χάλια και το gameplay δεν με αφήνει πολλές φορές να παίξω καθόλου. Άρα ναι, μπορεί να κραφτάρω παίχτες απλά να τους έχω στο club και άμα θέλω να τους χρησιμοποιήσω κάποια στιγμή ή δεν ξέρω καν άμα θα μπορέσω να τους χρησιμοποιήσω γιατί δεν έχει μείνει και πολύ καιρό στο παιχνίδι. Ουσιαστικά τώρα είμαστε μέσα Ιουλίου, μέχρι μέσα Αυγούστου, έναν μήνα ακόμα. Το παιχνίδι το καινούριο θα βγει στις 20 Σεπτέμβρη, αν δεν κάνω λάθος, για αυτούς που κάνουν το pre-order και θα παίξουν με το early access. Νομίζω είναι επίσημη ημερομηνία το 20 Σεπτεμβρίου και 25-26 θα βγει το full access, κάτι τέτοιο, δεν θυμάμαι ακριβώς. Γενικά έχουν βγει και πολλά leaks για το παιχνίδι. Δεν ξέρω αν θέλετε να γίνει ένα ξεχωριστό βίντεο τώρα ή κάποια στιγμή σε κανένα μήνα, όσο πιο πολύ πλησιάζει το επόμενο παιχνίδι, για να σχολιάσουμε αυτά τα leaks που έχουν βγει, που πολλά είναι και επίσημα, ότι ξέρουμε σίγουρα ότι θα τα έχουμε. Και όσο περνάνε οι μέρες μαθαίνουμε όλο και περισσότερα για το παιχνίδι το επόμενο. Και αυτά τα λίγα πράγματα που έχω δει, εμένα μου αρέσουν πολύ. Ξέρω ότι το πιο σημαντικό πρόβλημα που έχουμε θα είναι το gameplay πάλι, όπως έχουμε κάθε χρόνο, και αυτό θα πρέπει να φτιαχτεί. Αλλά ελπίζω πως με τον ερχομό των καινούριων παιχνιδιών από άλλες εταιρείες, της 2K που φτιάχνει το FIFA NBA, το FIFA NBA λέω, το FIFA 2K26 νομίζω, το 25 θα βγει, ή το UFL, ή EFL, δεν θυμάμαι πως λέγεται. Γενικά υπάρχουν 2-3 παιχνίδια ακόμα που φτιάχνουν ποδοσφαιράκι, οπότε ας ελπίσουμε ο ανταγωνισμός να πειράξει λίγο την EA. Εδώ βλέπετε ανοίγουμε το store, το pack από το store.
με 650.000 coins είναι 85x35. Κάτι τέτοιο. Εδώ βλέπετε βγάζουμε Ecuador, Left Wing, Ino Sarmiento από την Brighton. Πολύ αδιάφορο, πάρα πολύ αδιάφορο. Μπορεί να το είχα ξαναβγάλει κιόλας κάποια στιγμή. Και από πίσω χάλαμε τον 97η Ruiz, το Fabian Ruiz της Ισπανίας. Που εντάξει, είχε ακραία στάτσο όπως όλες οι κάρτες. Δεν είναι τόσο ακριβώς. Τον έκανα compare price και νομίζω πάει για 250 χιλιάρικα. Ναι, κάτι τέτοιο. Ή τη στιγμή που βγαίνει, που άνοιξε το pack, πήγαινε τόσα. Και μου έκανε εντύπωση ότι από 35 κάρτες που είναι 85+, παιδιά, δεν βγάλαμε άλλη κάρτα promo. Βγάλαμε μόνο τις δύο guaranteed και καμία άλλη. Αυτή είναι η ομάδα που έχω τώρα. Η άμυνα, βλέπετε, έχει μείνει ίδια από την προηγούμενη φορά. Στο κέντρο έχω βάλει τον Fabian. Αυτό έχει αλλάξει μόνο. Και μπροστά έχω βάλει τον Wegworth, να τον δοκιμάσω. Τον είχα κραφτάρει, είχα πολύ φόντερ έτσι κι αλλιώς. Δεν έχω προλάβει να δοκιμάσω σχεδόν καθόλου. Αλλά όσες φορές είχα παίξει εναντίον του ήταν ακραίος. Ό,τι σέντρα έβγαινε κάπως κατάφερνε και έπαιρνε κεφαλιά και μου έβαζε γκολ συνέχεια. Βλέπετε και ο πάγκος είναι τρομερός. Δεν ξέρω πραγματικά ποιο να πρωτοβάζω. Και άμα κερδίσει και η Ισπανία θα πάρει και upgrade, και άλλο upgrade ο Όλμο. Αλλά ναι, έχω Μέση στον πάγκο, έχω τον 98 Νούνιε στον πάγκο. Γενικά είναι τρομερή ομάδα. Απλά δεν μπορώ να την ευχαριστηθώ λόγω της κακής σύνδεσης που έχω, που ελπίζω να φτιαχτεί κάποια στιγμή. Θα δείξει. Αλλά αυτή εδώ πέρα είναι η ομάδα. In-game παίζω με 4-3-2-1 κυρίως. Με τον Πούσκας δεξιά, Πούσκας αριστερά, Μπερνάρντο δεξιά και το Wegworth μπροστά. Αυτούς εδώ πέρα τους τρεις στο κέντρο και η άμυνα πίσω κλασικά. Αυτή είναι η ομάδα. Πείτε μου αν θέλετε να δοκιμάσω κάποιον άλλο παίχτη, είτε από SBC είτε από αυτούς που έχω εδώ πέρα. Έχω και άλλους γενικά στο club. Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε να δοκιμαστεί κάποιος και τα λέμε στο επόμενο.